Νικήτας και θέλω να σας πω πότε θα ανεβάζουμε βίντεο. Σας το λέω αυτό για να κάνετε comments, subscribes και likes. Ήθελα να σας πω μόνο πως θα ανεβάζουμε κυρίως βίντεο με gaming, κυρίως PlayStation και θα ανεβάζουμε κάθε Σαββατοκύριακο. Γεια σας! Γεια σας. Περιμένετε. Όπως σας είπα και comments, επειδή το ξέχασε, και θα κάνουμε gaming, λογικά GTA, SmackDown και τέτοια. Δείτε να το δομάξει.